Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το MasterChef. Όπως είδατε και από τον τίτλο, θα σας πω ποια ομάδα θα κερδίσει σήμερα στην ομαδική δοκιμασία. Και οι δύο ομάδες θα βάλουν λοιπόν τις μαγειρικές τους ικανότητες για να κερδίσουν σήμερα τη δοκιμασία. Ποια ομάδα όμως, σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, είναι αυτή που φαίνεται να κερδίζει? Πάμε να σας πω. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έχουν έρθει εδώ στο κανάλι μου, η Μπορντό ομάδα φαίνεται σήμερα λοιπόν να κερδίζει και να κάνει το 2-1 αυτή την εβδομάδα. Αναμένουμε να δούμε στους τηλεοπτικούς μας δέκτες αν τελικά λοιπόν ισχύσει. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!